η φόρα, έρχονται από τον Βόλο, ο Ταξιάρχης, η Ναυσικά, η Βασιλική, η Ελεάνα. Θα μας πούνε ιστορίες των αδερφών Γκριμ, η κρυστάλλινη σφαίρα. Η θάλασσα μου λέει απ' τα βάθη της, εσύ θα σε για πάντα η αγάπη της. Εγώ όλα τα ενώνω να σε χαρώ, τα δυο τα κάνω ένα γλυκό ουρανό. Ξυπνήστε, αλλά έχουν παράσταση. Γκριμ, γκριμ. Άλλη μια καλημέρα. Γκριμ, γκριμ. Παραμύθι ξεκινά. Γκριμ, γκριμ. Στήστε όλοι σας αυτιά. Γκριμ, γκριμ. Ιστορία από παλιά. Λάβει μια φωτιά και αφού ζέστανε καλά τα χέρια της, έβγαλε ένα κατσαρολάκι. Πήγε έξω από τη σπηλιά και το γέμισε με νερό της βροχής και το έβαλε πάνω στη φωτιά και τις ξαρτές τρίχες μέσα στο κατσαρολάκι. Και άρχισε να λακατεύει και να λέει λόγια μαγικά. Άμπρα κατάμπρα, τούμπα τουλούμπα, κάνε μια τούμπα και μια κολοτούμπα. Να γίνω ξανά μια ομορφωνιά. Είχε γίνει ξανά, είχε γίνει μια γυναίκα με μαύρα μάτια, μαύρα φρύδια, μαύρα κατσαρά μαλλιά. Σε εκείνο το βασίλειο ζούσε ένας βασιλιάς. Μπήκε μέσα στην άμαξα, έδωσε το πρόσταγμα και φύγανε. Και φύγανε και γυρίσανε όλο το βασίλειο και πήγανε παντού. Στον φούρναρη, στο μανάβι, στο μπακάλι, στο χασάπι και στη ράφτα. Και όπου κι αν πήγανε, από όπου κι αν πέρασε, όλοι οι άντρες του βασιλείου τραγουδούσανε το ίδιο τραγούδι. Μαύρα μάτια, άσπρο πρόσωπο σαν κρίνος και στο μαγούλιο ελιά. Ο βασιλιάς απόρρισε. Τι έχουν πάθει όλοι πια με αυτήν και πώς να είναι άραγε. Αλλά αυτή η πριγκίπισσα που είχε ακούσει, που είχε καρφωθεί στο μυαλό, έβγαλε δύο χρυσά φλουριά από την τσέπη, τα άφησε πάνω στο τραπέζι και ξεκίνησε να περπατάει και να ρωτάει παντού για την πριγκίπισσα. Τους ρώτησε όλους στο χωριό, μα κανείς δεν την ήξερε αυτή την πριγκίπισσα ούτε που μένει. Είχε φτάσει στο τελευταίο σπίτι του χωριού και ο πρίγκιπας από εκείνη τη μέρα άρχισε να περπατάει και να ταξιδεύει και να ψάχνει για την πριγκίπισσα. Ταξίδεψε σ' Ανατολή, ταξίδεψε σε Δύση. Μα όπως κι αν ρώτησε, κανείς δεν ήξερε για την πριγκίπισσα. Από κάπου